τους και θα σας μιλήσω για τη φαρμακοδιέγερση στη σωματική διάπλαση και γενικά στον αθλητισμό, το οποίο είναι σημείο των καιρών, διότι πολλοί το χρησιμοποιούν για αισθητικούς σκοπούς και κοσμητικούς, καλοπιστικούς, και όχι μόνο οι αθλητές. Τα φάρμακα, να ξέρετε ότι παρασκευάστηκαν από ιατρούς για την αντιμετώπιση συγκεκριμένων ασθενειών. Αλλά οι προπονητές και οι αθλητές εκμεταλλεύονται τις παράπλευρες ιδιότητες τους, οι οποίες σε υπερδοσολογίες έχουν αποτέλεσμα, έχουν όμως και τις παρενέργειες. Έχουμε πάρα πολλές υποκατηγορίες φαρμάκων. Λοιπόν, γενικά τώρα η εργογόνος δράση είναι αυτή η οποία γεννά έργο και αυξάνει την αθλητική απόδοση. Οι φαρμακευτικές εργογόνες ή αναβολικές ουσίες είναι αποτελεσματικές, έχουν όμως ανεπιθύμητες ενέργειες, τις λεγόμενες παρενέργειες. Απαγορεύονται από τον αγωνιστικό αθλητισμό σύμφωνα με τον απαγορευμένο κατάλογο της WADA ή της USADA, η οποία είναι στην Αμερική. Η χρήση φαρμακοδιέγερσης είναι κατά της ιατρικής διαιτολογίας, δεδομένου πως τα φάρμακα ορίζονται μόνο για την αντιμετώπιση ασθενειών, έτσι. Και ο Ιπποκράτης λέει: δεν θα δώσω ποτέ φάρμακο σε κάποιον ο οποίος είναι υγιής. Και η χρήση φαρμακοδιέγερσης είναι φυσικά και κατά της διαιτολογίας του αθλητικού νόμου, που εκεί χρησιμοποιείς κάτι για να κλέψεις τον συναθλητή σου. Λοιπόν, πρώτη κατηγορία είναι τα διηγετικά του κεντρικού νευρικού συστήματος. Και έχουμε εδώ πέρα την υδροχλωρική εφεδρίνη, η οποία ανήκει στην κατηγορία συμπαθητικομιμητικών, δηλαδή παράγει κατεχολαμίνες και αυξάνει τη ταχυκαρδία, η εφίδρωση, η ταχύπνοια, η εγρήγορση, η αϊπνία, η αγκιοσύσπαση. Και ανήκει χημικά στα αλκαλοειδή. Η υδροχλωρική κλεμβουτερόλη, το λεγόμενο σπυροπέντε κλεμβουτερόλ, ανήκει στους β2 διηγέτες, οι οποίοι είναι βρόχοδιασταλτικές ουσίες και βοηθούν στην αντιμετώπιση του βροχικού άσθματος. Ενώ η εφεδρίνη συνταγογραφείται στην αλλεργική ρινίτιδα, όταν κάποιος δηλαδή έχει συνάχη. Η καφέινη είναι το πιο διαδεδομένο ντοπάρισμα παγκοσμίως σε καθημερινή βάση και ανήκει στις μεθυλοξανθίνες. Είναι ψυχοτρόπες αυτές οι ουσίες, δηλαδή δημιουργούν και εξάρτηση και εφορία. Η θειοξίνη ταυτέσσερα και η τριοδοθυρονίνη ταυτρία είναι οι θηροειδικές ορμόνες, οι οποίες ρυθμίζουν τον μεταβολισμό του σώματος και συνταγογραφούνται φυσικά σε υποθυροειδισμό σε όρους, σε θηροειδίτιδες. Οι αμφεταμίνες είναι πολύ διαδεδομένες στο αδυνάτισμα γιατί κόβουν και την όρεξη. Μάλιστα, κάποιος ο οποίος είναι θυσμένος στην κοκαίνη μπορεί να έχει την αμφεταμίνη όταν τελειώσει και έχει αυτό το rebound effect. Είναι ψυχοδιαγερτικά, συμπαθητικομιμητικά, επιταχύνει τον μεταβολισμό και από αυτά εικάζουν ότι πέθανε η Χριστίνα Ωνάση. Η κοκαίνη φυσικά είναι ψυχοτρόπο διαγερτικό, κάνει αγκιοσύσπαση και αϊπνία και γενικότερα έχει παραπλήσια δράση με την εφεδρίνη. Εντάξει, υπάρχουν όμως και ναρκωτικά τα οποία οδηγούν σε καταστολή, τα οποία είναι παυσίπονα ισχυρά, όπως είναι η κοδεΐνη και η μορφίνη. Η κοδεΐνη είναι το λεγόμενο λοναρίδι ή λοναλγκάλ. Είχα εθιστεί εγώ στην κοδεΐνη την περίοδο της ενασχόλησης με το bodybuilding, διότι σου έδινε αυτή τη γλυκιά μαστούρα και να μην πονάς όταν πόναγαν πολύ τα ισχύα σου από βαριές ασκήσεις. Έτσι σκέπαζε τον πόνο, αλλά το θέμα είναι ότι καταστρέφει το αναπνευστικό κέντρο και μπορεί να πεθάνει στον ύπνο σου. Κάτι το έπαθε ο Heath Ledger το 2008. Και η μορφίνη φυσικά είναι πιο εξελιγμένη, είναι νέση μορφίνη, έτσι. Και τη μορφίνη φυσικά χρησιμοποιούν και ναρκωμανείς. Ναι. Είχε πόνους τότε, κατά το γύρισμα του Batman έπαιζε στο τζόκι και είχε πόνους γιατί τα γυρίσματα ήταν πόδινα, ξέρω εγώ. Λοιπόν, πέρα και τον βρήκανε νεκρό στο καναπέ του ξενοδοχείου. Και η μορφίνη, και είναι η ενέσιμη μορφή, γιατί η μορφίνη φυσικά την παίρνουν και οι ναρκωμανείς χωρίς να πονάνε, επειδή ακριβώς δίνει αυτό το. Αυτά προέρχονται από την παπαρούνα. Λοιπόν, τα διηγετικά βρίσκονται σε πολλά φυτικά και διατροφικά συμπληρώματα, σε φάρμακα που χρησιμοποιούνται κατά του κρυολογήματος, όπως εκεί χρησιμοποιείται η ψευδοεφεδρίνη, της αλλεργικής ρινίτιδας και του βροχικού άσθματος, όπως είναι η κλεμβουτερόλη, αλλά και η σαλβουντεμόλη, το συχνόμενο αερολίν. Σας είπα λοιπόν εδώ είναι πιο αναλυτικά τι κάνει η εφεδρίνη, συμπαθητικοτονία, δηλαδή αδρεναλίνη, νοradrenalίνη, επινεφρίνη, νορεπινεφρίνη από τα επινεφρίδια, αύξηση της εγρήγορης, της προσοχής, τα αντανακλαστικά, βελτίωση στην νευρομυϊκή συναρμογή και στο συντονισμό των κινήσεων, π.χ. να παίξει κάποιο πινκ-πονγκ, ελάττωση του πόνου, έτσι, και το ECA-STAC, το οποίο είναι δράση ενεργικά η εφεδρίνη με την καφεΐνη και την ασπιρίνη, ελαττώνουν την κόπωση και ο αθλητής έχει τον κίνδυνο να πάθει θερμοπληξία, διότι δεν αισθάνεται κούραση και πόνο και δουλεύει στα κόκκινα που λέμε. Αύξηση της β-οξύδωσης στα μυτοχόνδρια, δηλαδή των λιπαρών οξύων, της λιπόλυσης και γίνεται ο καταβολισμός του υποδόλιστου, δηλαδή αδυνατίζουμε, χάνουμε λίπος. Και είναι και ανορεξιογόνα
Ίσως γιατί αυξάνεται η συγκέντρωση της λεπτίνης, η οποία είναι μια ορμόνη που παράγεται στο υποδόριο και έχει να κάνει με την ανορεξία. Οι παρενέργειές τους είναι η ταχυκαρδία, η οποία μπορεί να οδηγήσει σε αρρυθμίες, που είναι η θανατηφόρος κοιλιακή μαρμαγή, κολπική, μπορεί να μεταπέσει σε κοιλιακή. Έτσι, η ταχύπνοια, η εφίδρωση, η μύση του οφθαλμού, η αϊπνία, έτσι, η καταρρή το νευρικό σύστημα ουσιαστικά, η σύγχυση, η υπομανία, το οποίο μπορεί να δημιουργήσει μια διπολική διαταραχή σε κάποιον ο οποίος είναι πιο ευαίσθητος, μανιοκατάθλιψη, λογόρια δηλαδή, αύξηση της αρτηριακής πίεσης και της συστολικής πίεσης, η οποία μπορεί να δημιουργήσει ένα υπερτηριστικό επεισόδιο και μετά ένα αιμορραγικό κεφαλικό λόγω ρήξης του ανευρίσματος που μπορεί να προϋπάρχει, το οποίο δεν ξέρουμε ότι το έχουμε μέσα μας, μόνο μια αγγιογραφία μπορούμε να το δούμε αυτό. Έτσι, και δημιουργεί μια περιφερική αγγιοσύσπαση, διότι ακριβώς δίνεται σε αλλεργική ρινίτιδα, δηλαδή ουσιαστικά τι κάνει, μας κλείνει τα αγγεία εδώ πέρα και σταματάει να υπάρχει το συνάχη. Αλλά αυτό μπορεί να δημιουργήσει αγγιοσύσπαση στα άκρα και δεν είναι καλή ιδέα τελικά να την πάρει κάποιος ο οποίος θέλει να έχει έντονη φλεβικότητα. Και φυσικά αυτό επιδρά και στα σειραγκώδη σώματα του πέους και δεν είναι καλή ιδέα να κάνει σεξ όταν έχεις πάρει πριν εφεδρίνη. Γιατί έχει ένα χρόνο ημισία ζωής κάποιες ώρες και πρέπει να αποβληθεί από μέσα σου. Τώρα, η υδροχλωρική κλιμουτερόλη. Συγγνώμη, οι αθλητές που παίρνουν αυτή τη εφεδρίνη, Γιώργο. Για ποιο λόγο? Ναι. Διότι πριν από μια προπόνηση σου αυξάνει την ένταση, εντάξει, σε ξυπνάει από εκεί που είσαι κουρασμένος και σου δίνει μια θερμογένεση. Έτσι, αυξάνεται πολύ η θερμοκρασία λόγω ταχυκαρδίας συμπαθικοτονίας, έτσι, και μπορείς να αποδώσεις καλύτερα. Αλλά αυξάνει και την καύση του λίπους, την οξύδωση των λιπαρών οξύων, έτσι, και ιδίως όταν συνδυαστεί με καφέ και ασπιρίνη. Κατάλαβες. Αυξάνει όμως και την πίεση και πολλά. Εφίδρωση μπορεί να πάθεις και υποκαλλιεμία, να πάθεις κράμπες, να πάθεις αφυδάτωση όταν είναι καλοκαίρι. Αλλά είναι αποτελεσματική σου κόβει την όρεξη, όπως και οι αμφεταμίνες. Δηλαδή η εφεδρίνη κυκλοφορεί. Κυκλοφορεί στο ελληνικό φαρμακείο μέχρι το 2000 ή 2005 στη μορφή του Rinolex, το οποίο ήταν βαζελίνη μαζί με ευκάλυπτο, μενθόλη και την έβαλες εδώ πέρα και σου έκανε μια αγγιοσύσπαση. Βέβαια αυτό για να σου κάνει το αποτέλεσμα της εφεδρίνης που βρίσκαμε από τα χάπια πρέπει να μπουκώσει όλους στη μύτη. Αλλά στην Ισπανία κυκλοφορεί σε 50 μιλιγκράμμ για αυτόν τον λόγο, όπως και στην Τουρκία. Υπάρχει όμως και η μορφή του στο συμπλήρωμα σαν μαχουάν, το οποίο πλέον έχει απαγορευτεί, αλλά μπορείς να το βρεις κάπου και η εφέδρα είναι απαγορευμένη φυσικά, έτσι. Λοιπόν, το κλεμβουτερόλ χρησιμοποιείται για την καύση λίπους, είναι ιδανικό για την περίοδο του άσθματος, έτσι, προκαλεί βροχοδιαστολή και μέσω της βροχοδιαστολής εισπνείς και λαμβάνεις μεγαλύτερες ποσότητες αέρα. Άρα αυξάνει και η μέγιστη πρόσδοση οξυγόνου, το λεγόμενο VO2 max, το οποίο αυτό με τη σειρά του αυξάνει το βασικό μεταβολισμό, διότι καταναλώνουν οι μύες πιο πολύ οξυγόνο, μέσω του να ανοίγουν οι αεραγωγοί στο ανώτερο αναπνευστικό. Αυτό σου οδηγεί δηλαδή σε αύξηση της λιπόλυσης, καταβολισμού του ποδωρίου, έτσι, και έχει όμως επίδραση θετική νότροπο, που σημαίνει αύξηση της σταλτικότητας του μυοκαρδίου και έτσι ιδρά η ταχυκαρδία. Όμως όλα αυτά τα αντιγευτικά προκαλούν και αγγιοσύσπαση, που τι σημαίνει ότι η αγγιοσύσπαση στα στεφανία αγγεία δεν αιματώνει το μυοκάρδιο και τις παθαίνει στα ισχυμικά επεισόδια, όπως είναι στη τάχη και οξύδωμα του μυοκαρδίου, εάν υπάρχει και αθυρωματική πλάκα μέσα, ή αν είσαι καπνιστής, γίνεται στις ώρες του αιμοπεταλίων κτλ. Οι ανεπιθύμητες ενέργειες είναι ναυτία, κεφαλαργία, έντονος πονοκέφαλος, κροταφικά και ηνιακά, αϊπνία, μυϊκός τρόμος, δεν μπορεί να δουλέψει δηλαδή, τα δάχτυλά σου τρέμουν, κράμπες, η οποία μπορεί να εμφύλεται και στην υποκαλλιεμία λόγω εφίδρωσης, αίσθημα παλμών, τα λεγόμενα φτερουγίσματα, ταχυκαρδία, αριθμίες, αύξηση της αρτηριακής και συστολικής κυρίως πίεσης, που οδηγεί σε αιμορραγικό εγκεφαλικό λόγω ρήξης ανεβρίσματος, στο χειρότερο του σενάριο. Αν όμως υποθέσουμε ότι κάποιος αυξάνει και την πίεσή του και κάνει ασκήσεις οι οποίες είναι δύσκολες, όπως βαθύ κάθισμα και έχει πάρει διαγερτικά και έχει και ένα ανέβρισμα που το ξέρει, εκεί γίνεται το μοιραίο. Η ισχυμία του μυοκαρδίου που σας είπα, ότι γίνεται αγγιοσύσπαση, έτσι λοιπόν, και δεν περνάει αίμα για να οξυγονώσει το μυοκάρδιο. Λοιπόν, και επειδή ακριβώς αυξάνει και την πίεση, παρατηρείται και μια καρδιακή υπερτροφία στην αριστερή κοιλία, η οποία όμως είναι αναστρέψιμη. Φυσικά δημιουργεί και υπερθερμία, που μπορεί το καλοκαίρι να οδηγήσει σε
σε ακριβώς θερμοπληξία και εφίδρωση που μπορεί να οδηγήσει σε αφυδάτωση, κράμπες κτλ. Αυτό είναι το αερολίν. Το αερολίν είναι, ναι, ήταν τα δύο διεγέρτης, αλλά δεν είναι η τροφολογική κλεμουτερόλη, είναι η σαλβουταμόλη. Η σαλβουταμόλη, αν την πάρεις όμως σε μεγάλη ποσότητα, είναι εναλλακτική λύση σε αυτό. Η σαλβουταμόλη είναι πιο καλή στο να σου ανοίγει τους βρόχους. Η κλεμουτερόλη είναι πιο καλή. Τώρα μιλάμε για υπερδοσολογία. Ναι, για υπερδοσολογία, όχι τη συνιστόμενη. Αλλά η αδερφή μου, ας πούμε, αυτό το φάρμακο το γράφει στα παιδάκια και το αμβήχουν. Γι' αυτό Υπάρχει στο φαρμακείο. Απλά το συμπνεόμενο πάει στους υποδοχείς πολύ πιο άμεσα. Αν όμως κάνεις μεγάλες δόσεις πνεούμενου, θα έχεις το ίδιο αποτέλεσμα. Θα ανοίξουν καλά πριν την άσκησή σου, θα αναπνείς και η ταχυκαρδία που θα σου κάνει θα σου αυξήσει το μεταβολισμό και στο τέλος θα κάψεις το λίπος. Αλλά πάνω από τη συνιστόμενη δόση. Στα παιδάκια το όχι, στα παιδάκια πάει με τα κιλά τους με το καπάκι, αλλά ποτέ δεν υπερβαίνεις, έτσι. Και βέβαια δεν κάνει. Παρ' όλα αυτά, άμα το δώσεις το βράδυ, δεν κοιμούν τα παιδάκια γιατί έχει αυτή την. Κάνει παιδιά. Ακριβώς, γιατί είναι συμπαθητικό μιμητικό. Η καφεΐνη τώρα αύξησε αεροβίες ικανότητες, γιατί και η καφεΐνη αποτελεί εναλλακτική λύση όταν δεν έχεις αερολί. Να κάνω μια παρένθεση. Επειδή είμαι παιδοδοντίατρος και η γυμναπίστος ίσως έχει και το ίδιο ερώτημα. Σε ένα παιδάκι το οποίο ας πούμε είναι στην οδοντιατρική καρέκλα και το οποίο μπορεί να μην είναι από τα συνεργάσιμα παιδιά και έχει πάρει αερολί. Δεν μπορεί να συνεργαστεί ένα λόγο ακόμα. Θα μου γίνει πιο. Βέβαια, ναι. Ναι. Αλλά απ' την άλλη, αν το παιδάκι έχει στρες, μπορεί να κάνει βροχόσπασμα. Καταλάβατε. Οπότε από τη μία παίρνεις το βροχοδιασταλτικό το οποίο σου δημιουργεί και διέγερση. Είτε είναι καφές αυτό, είτε είναι αερολίνη, είτε είναι κλεμουτερόλ, αυτά δημιουργούν μια διέγερση. Δημιουργούν όμως και τη βροχοδιαστολή. Αλλά δεν μπορεί να συνεργαστεί το παιδάκι, όχι. Αυτό μας ενδιαφέρει, πιστεύω λίγο. Τώρα να του δώσετε κάτι κατευναστικό δεν είναι, εντάξει, δεν το προτείνω. Δεν θέλουμε κατανεμαστικό. Τον προγραμματισμό, τον ραντεβού μας κοιτάμε. Εξηγείτε πάντως, αν πάρει δηλαδή. Γίνεται πάντως και για τελειώνουν αυτά τα φάρμακα τώρα πια. Πώς? Διότι αναστέλνουν μέχρι στις άλλες ψυχολογικούς αδένες. Ναι. Οπότε οι καινούργιες μελέτες τώρα πια παίρνουν. Πράγματι, διότι έχουμε ξεροστομία όταν έχουμε συμπαθητικοτονία. Παίρνουν φουλ πια τα παιδιά εισπνεώμενα. Ενοχοποιούνται και για τελειώνουν. Πρέπει να ενεργοποιούνται περισσότερο στην πρόληψη στο Ναι. σπίτι. Λοιπόν, η καφέινη είναι μια εναλλακτική λύση όταν ο άλλος έχει άσθμα και δεν έχει τα φάρμακα του μαζί, γιατί κάνει βροχοδιαστολή, έτσι. Και αυτό φυσικά οδηγεί σε αύξηση του VO2 max. Αύξηση της εγρήγορης φυσικά της προσοχής, αλλά δημιουργεί καλύτερη διάθεση διότι αυξάνει τα επίπεδα σερωτονίνης και ντοπαμίνης, τα οποία έχουν να κάνουν με το συναίσθημα και την έλλειψη και την απόφαση. Λοιπόν, ελάττωση τους πόνοι η καφεΐνη, γι' αυτό και το Panadol Extra έχει καφεΐνη μέσα, γι' αυτό και το Lonarib νη έχει καφεΐνη μέσα. Και ο καφές μαζί με την εφεδρίνη και την ασπιρίνη δημιουργεί το ECA-STAC το λεγόμενο, το οποίο αυξάνει τη β' οξύδωση των λιπαρών οξύων και γενικότερα γραμμώνουμε που λέμε, κάνουμε αυτό που θέλουμε. Είναι όμως και κατευναστικό της όρεξης. Όλα αυτά, δηλαδή ο καφές σου κόβει γενικά λίγο την όρεξη. Διεγείρει τις γλύες μυϊκής ίνες του ουδεντέρου, γι' αυτό και όταν πιούμε καφέ το πρωί πάμε τουαλέτα αμέσως. Ο χρόνος ημισίας ζωής είναι 6 ώρες και η αποτελεσματική δράση για έναν άνθρωπο 100 κιλών είναι 300 μιλιγκράμμ. Είναι 3 δηλαδή μιλιγκράμμ ένα κιλό βάρους. Που σημαίνει ότι αν την πάρεις 6 το απόγευμα, τα μεσάνυχτα θα αποβληθεί από μέσα σου. Οι ανεπιθύμητες ενέργειες, η δηλητηρίαση είναι πάνω από το γράμμα από τα 1000 μιλιγκράμμ. Εγώ προσωπικά δεν έχω πάρει πάνω από 500 την ημέρα. Είναι ευερεθιστότητα, τρόμος, ταχύπνοια, εφίδρωση, κεφαλαγία, διάρρεια, προκάρδιο άλγος, τυχτάχη, αγκιοσύσπαση των στεφανίων αρτηριών, έτσι, παραλήρημα σύγχυση, υπομανία. Και άμα κάποιος θέλει να αυτοκτονήσει με καφέ, πρέπει να πάρει 100 μιλιγκράμμα ανά κιλό βάρους, δηλαδή σε μένα θα χρειαστώ γύρω στα 10 γραμμάρια για να πεθάνω από καρδιακή ανακοπή. Πιθανότητα λόγω ταχυκυλιακής μαρμαριγής. Πεθαίνεις όμως σίγουρα. Δεν είναι συζητήσιμο. Όχι, γιατί η καρδιά πάλεται εξωφρενικά, έτσι. Και η κυλιακή μαρμαριγή, εντάξει, δεν υπάρχει χειρότερο σενάριο. Η κολπική κάπως κάνεις ανάταξη. Πώς να το υπολογίσουμε. Σε αμπούλα, οι αμπούλες σας πούνε 200 μιλιγκράμμ. Όχι λίγο τους καφέδες που πίνει κάποιος. Ο πιο ισχυρός τελικά είναι ο γαλλικός, λένε. Ο οποίος έχει 100 το φλιτζάνι. Ο γαλλικός θα νομίσουμε ότι είναι πιο. Ναι, και δεν θυμάμαι το Και από λόγο. σημείο παίρνεις καφέ.
Δεν θυμάμαι, αλλά είχα ακούσει ότι είναι ο γαλλικός του φίλτρου, διότι νομίζω λέει πέφτει όλο το. Δεν κατάλαβα. Πάντως αυτόν δίνουν με 100 μιλιγκράμμ. Γίνεται διήγηση όλη τη καφεΐνη, οπότε είναι πιο σφίγγο. Κάπως έτσι νομίζω. Πώς είναι η κούπα, 100 είναι η κούπα, οπότε τι, πρέπει να πιεις τώρα 10 καφέδες τέτοιους για να πας στην δηλητηρία. Κοπανιάκια δεν τις Αλλά να ξέρεις ότι όλα αυτά έχουν ανοχή, δηλαδή σημαίνει ότι μετά πιάνεις ένα threshold και δεν σε πιάνει. Έτσι, όλα αυτά. Όπως και τα βαρβιτουρικά, είναι εθιστικά, κατάλαβες, μετά θέλεις πιο πολύ δράση. Μα και οι αθλητές αυτοί που βλέπουν με ένα φορά ποδοσφαιρίστες που είναι 22 χρόνια. Και η καφέινη, να ξέρεις, πάνω από 300 μιλιγκράμμ εδώ τη δίνει ντόπα. Έχει ένα όριο που σου βάζει. Το τσάι έχει κατεχίνες μέσα, το οποίο είναι και ιδιωτικό, καλά και ο καφές είναι. Έχει κατεχίνες, οι οποίες είναι και αυτά διηγερτικά, έτσι. Ξέρω ας πούμε έναν κόσμο που λέει ότι το καφέ πίνω τσάι, έχει όντως κάποιο... Όχι, και η κόλλα έχει μέσα και το κακάο, έχει θεοβρομίνη μέσα το κακάο. Το οποίο, εντάξει, αρχίζει πολύ, έχει μια διέγερση, έτσι. Ναι, αυτό να πάψει... Γι' αυτό φτιάχνει τη διάθεση λίγο σοκολάτα, και το κακάο που έχει και καφέ μέσα, κατάλαβες, είναι καφέινη. Πάντως βλέπεις πολλούς στο γυμναστήριο και στο τένις και στα αθλήματα με ένα καφέ, με ένα φρέντο εσπρέσο. Είναι καλό αυτό. Κοίταξε, το κάνουν για να αποδώσουν, το κάνουν για να πάρουν τα πόδια τους. Φτιάχνει και τη διάθεση ο καφές επίσης. Γιατί βοηθάει τους αγωδιαβαστές. Είναι ok δηλαδή να το κάνει κάποιος στο γυμναστήριο? Εξαρτάται πώς νιώθεις. Εγώ προσωπικά δεν θέλω να πίνω καφέ μέσα στη μέρα, αλλά το κρατάω μόνο για το γυμναστήριο γιατί δεν θέλω να συνηθίζω, δεν θέλω να είμαι στη τσίτα. Προτιμώ να είμαι έτσι πιο ντενή και να συγκεντρώνω τη δράση του εκεί που θέλω, που εστιάζω. Μπορώ να λειτουργήσω και σε πιο ήπιους ρυθμούς, χωρίς καφέινη, έτσι. Γιατί μετά είναι και λίγο έτσι. Μπορώ να γίνω στη τσίτα πιο πολύ, κατάλαβες. Πόσο νωρίτερα πρέπει να το πεις το καφέ, δηλαδή, όταν θες να πάρεις να γυμναστείς? Μέσα σε μισή ώρα. Στη μισή ώρα, βέβαια, ναι. Και αν πάρεις και ασπιρίνη μαζί, επιταχύνει τη δράση. Απλά η ασπιρίνη σου κάνει το θέμα του στο μαχαίρι. Ναι. Λοιπόν, η θηροξίνη τώρα, τα αυτές έχει πληροφορίες. Αν μας έδωσε την βαστίνη, είναι δύσκολο. Η εργογόνος δράση της έχει αδρενεργική λοιπόν δράση στο πούνο σου. Αυξάνει δραματικά το μεταβολισμό, το PMR, τη λιπόλυση, κάνει γλυκονεογέννηση και γλυκογονόλυση από το ύπαρ, αύξηση καρδιακής παροχής, του οξυγόνου στους ιστούς, κατεχολαμίνες και αυτή, βελτίωση του μεταβολικού ρυθμού και αφομοίωση των διατροφικών στοιχείων. Λοιπόν, συνεργικά δρά και με άλλες ορμόνες, όπως είναι η αυξητική ορμόνη, και βοηθάει συνεργικά. Και επίσης βελτιώνεται και ο μεταβολισμός χολυστερίνης, γι' αυτό ότι όποιοι παίρνουν τα φρύτα αυτές έχουν πιο χαμηλή χολυστερόλη. Αλλά το κακό είναι ότι δημιουργεί μυϊκό καταβολισμό. Άμα πάρεις μεγάλη δόση ή αν δεν έχεις πάρει ένα μολυκαστεροειδή μαζί της. Η χορήγηση δεν πρέπει να είναι για θέματα δυνατές να τους πάνω από 4 εβδομάδες, γιατί είναι πολύ ευαίσθητη η θεροτρόπες ορμόνη, η TSH. Και μετά από ένα σημείο, άμα το διαταράξεις, έχεις υποθυλιδισμό μόνιμο. Επομένως, χρησιμοποιούμε το πρωτόκολλο 25-50-50-25. 25 είναι η μικρότερη δόση μικρογραμμαρίου. Και διπλασιάζουμε τη δόση, την κρατάμε άλλη μια εβδομάδα και μετά πέφτουμε στα 25 και μπορούμε μετά να παίρνουμε 25 ανά 2 μέρες, δηλαδή σαν 12,5. Η TAF3 είναι ισχυρότερη της TAF4, έχει μικρότερο όμως χρόνο ημισίας ζωής από την TAF4, αλλά η TAF4 είναι πιο ουσιαστική διότι συνθέτει και TAF3. Έτσι λοιπόν, αν κάποιος παίρνει μόνο TAF3, μελλοντικά θα ξεμείνει από TAF4, διότι η TAF4 φτιάχνει και την TAF3. Επομένως, αν μπαίνεις TAF4, θα έχεις και επάρκεια TAF3. Οι ανεπιθύμητες ενέργειες είναι παρόμοιες με των προηγούμενων διαγερτικών που σας είπα. Απλά είναι ότι χάνεις και μυϊκό ιστό εδώ πέρα. Εντάξει. Και η ανάκτηση βάρους φυσικά μετά τη διακοπή της, διότι ο μεταβολισμός πέφτει πάλι, το οποίο ισχύει και για τα άλλα διαγερτικά που σας είπα. Ο εξώφθαλμος παρατηρείται και σε υπερθυροειδισμό, όπου διωγγώνεται το λίπος πίσω από τους οφθαλμούς και πετάνε έξω και αυτό μετά κάνει ξεροφθαλμία και αισθητικά προβλήματα. Εντάξει. Η TAF3 χρησιμοποιείται και η TAF4 κυρίως σε όσους θέλουν να κάνουν και χρήση αυξητικής ορμόνης, διότι η σωματροπίνη ρίχνει και την ενδογενή παραγωγή περιοδικών ορμονών. Οι αμφεταμίνες τώρα κυκλοφορούσαν στην Ελλάδα μέχρι το 2008 με το σκεύασμα Reductil και Meridia. Ήταν ακριβά χάπια, έχει γύρω στο 5 ευρώ η κάψουλα και την παίρνανε άνθρωποι για να έχουν ανορεξία και επιτάχυνση του μεταβολισμού.
Δρούν λοιπόν αδρενεργικά στην καρδιά, το κεντρικό νευρικό σύστημα και έχουν παραπλήσεις ιδιότητες με τα αλκαλοειδή της εφεδρίνης. Δημιουργούν μια εφορία, γι' αυτό είναι και εθιστικά. Τη χρησιμοποιούν αστυνομικοί για να κάνουν βάρδιες, τη χρησιμοποιούν φοιτητές για να διαβάζουν το βράδυ. Αλλά βέβαια όταν σου τελειώσει η δράση της μετά είσαι σαν ναρκωμανής χωρίς τη δόση. Αύξηση της β' έτσι. Εγρήγορση της προσοχής, τα αντανακλαστικά, ελάττωση της όρεξης, ελάττωση του αισθήματος πόνου. Αμφεταμίνη κάζει ότι έπαιρνε ο Μέση, γι' αυτό μπορούσε και έβγαζε τη παράταση στο Μουντιάλ. Αλλά όταν τον έβλεπα να έχει αναγούλες, είναι μία από τις παρενέργειες της τάσης για έμετο. Επομένως εξηγείται. Στην ιατρική, γιατί δίνονται οι αμφεταμίνες? Για το φαινόμενο της ναρκοληψίας, όπου το άτομο παρουσιάζει υπνηλία, γενικά είναι έτσι σαν ζόμπι, και ψυχοσωματική κόπωση με αλλαγές στο ωράριό του. Αν δηλαδή δουλεύεις νύχτα και μετά κοιμάσαι όλη την ημέρα, αλλά μια μέρα πρέπει να αλλάξει και να ξυπνήσεις το πρωί, τι κάνεις? Παίρνεις αμφεταμίνες για να κρατηθείς ξύπνιος και μετά τις κόβεις έτσι ώστε να αλλάξεις το ωράριό σου και να κοιμηθείς τη νύχτα. Είναι πολύ θυστικές. Και όπως σας είπα, στον αθλητισμό χρησιμοποιούνται στα αθλήματα τα οποία έχουν εκρηκτικά, δηλαδή ταχύτητες, ρήψεις, άλματα, στο K1, σε αθλήματα τα οποία θέλουν έτσι υπερδιέγερση, στο MotoGP και στη Φόρμουλα 1 που αποτελείται Δεν είναι ανιχνεύσιμα αυτά, Γιώργο. Είναι, αλλά τι να σου πω. Εκεί υπάρχει και το φαινόμενο της συγκάλυψης. Κατάλαβες, διότι αν πιάσουν τα μεγάλα ονόματα, δεν θα υπάρχουν η προσέλευση του κόσμου και η χορηγή. Λοιπόν, αλλά ποιο είναι το θέμα, ότι αν πάρεις πολύ από αυτό, μετά υπάρχει το πρόβλημα να μπορεί να συγκεντρωθείς. Κάποιοι βέβαια κάνουν και χρήση κοκαίνης, έτσι όπως το NBA, αλλά είναι και αυτό ένα αδίκοπο μαχαίρι, διότι άμα είσαι πάρα πολύ έτσι, ή στην εκκίνηση των 100 μέτρων, δεν σε βοηθάει αυτό που να σε χαλαρώσει και να μπορείς να συγκεντρωθείς. Αυτό εξαρτάται από τον αθλητή. Οι ανεκτήμητες ενέργειες είναι ναυτή, εμετός, αίσθημα παλμών, ταχυκαρδία, σπασμός των στεφανιαίων, έτσι, έγχρωμα του μυοκαρδίου, ατηριακή υπέρταση και πνευμονική υπέρταση, ευερεθιστότητα, εσαισθητζήτα, αϊπνία, υπομανία, καταρρεί το νευρικό σύστημα, μανιοκατάθλιψη σπάνια και σύνδρομο στέρησης φυσικά, κατατονία και τρόμος με ρίγος, δηλαδή σε πιάνει αυτός ο κρύος υδρότης και μια ανατριχύλα. Και αυτό μπορείς να το παρατηρήσεις όταν πάρεις παραπάνω δοσολογία. Η κοκαίνη λοιπόν είναι ένα ψυχοτρόπο διηγερτικό που χρησιμοποιείται στον αθλητισμό, κάνει εφορία. Μαραντόνα. Ναι. Αυτά είναι την απόδοση όμως, έτσι. Ελάττωση του πόνου, της κόπωσης, εγρήγορης προσοχής, ελάττωση της όρεξης, βοηθάει και να αδυνατήσεις, που είχε θέμα ο Μαραντόνα. Και τα μοντέλα το παίρνουν για να μην τρώνε. Ναι. Αύξηση της β' των λιπαρών οξέων, έτσι. Ανεκτήμητες ενέργειες είναι μανιακή συμπεριφορά, διπολισμός, κατατονία και κατάθλιψη ορμητικόβης. Γι' αυτό και η διπολικότητα έχει υπερθυμία λογοδιάρεια όταν την παίρνεις. Και έχεις αυτή την αστάθεια. Αριθμίες, ισχυμία, έβγαλμα του μυοκαρδίου. Ο Νιάρχος, ο γιος του Νιάρχου, είχε πάρει τόσο μεγάλο σώμα που την είχε καταπιεί γιατί πήγαν στο στομάχι του και πέθανε από ρήξη ανεβρίσματος γιατί σου κάνει κακό η υπέρταση. Πήρε τόσο πολύ που ανέβασε κατεχολαμίνες στο φουλ και μετά πρέπει να του σπάσει κάποιο ανέβρισμα. Όπως και επίσης και η αιμορραγία στη μύτη, έτσι. Επίσης προκαλεί πνευμονικό είδημα. Όσοι έχουν πεθάνει από πνευμονικό είδημα έχουν καταναλώσει κόκα. Ο Βλάσης δηλαδή είχε πνευμονικό είδημα όταν το πήγανε. Εννοώ τώρα ιατροδικαστικά, έτσι. Αλλά για λόγους που είχαν ρωτήσει δεν μπορούν να εξηγήσουν πώς δημιουργείται αυτό το πνευμονικό είδημα. Ένα στοιχείο τον είναι σαν να βγάλωσε καρδιακή νεπαρκή. Στιγμιαία, μακροπρόθεσμα όμως που έχει αυτόν τον εθισμό και αυτό. Καταραίει, ρε παιδί μου, καταραίει. Πόσο μπορεί να αντέξει, από κάποιο σημείο και έπειτα δεν είναι ουσιαστικά η δράση της αντίθετη προς το έργο που θέλει να. Ναι, καταραίει. Μετά πρέπει να κάνει απεξάρτηση. Εντάξει, από τις αμφεταμίνες πρέπει να απεξαρτηθείς μετά, να πας ένα μήνα διακοπές. Κατάλαβες. Να ρωτήσω κάτι. Πόσο εύκολα όμως εθίζεσαι? Δεν ξέρω τώρα τι όρια έχει ο καθένας, αλλά είναι εθιστική και μάλιστα νομίζω ότι μετά από μία γραμμή πρέπει να κάνεις 2 γραμμές. Δεν σου φτάνει μία δόση, ξέρω εγώ, και πας μετά στο. Δηλαδή, ο Μίκ Τζάγκερ, ας πούμε, λέει ότι κάνει 7 γραμμές την εβδομάδα. Έτσι, ο Μίκ Τζάγκερ. Και βάζουν μετά, να ξέρετε, πλατινένιο διάφραγμα, έτσι. Κόβεται αυτό, τρυπάει, έτσι, και έχουν πλατίνα. Για το βοσκό. Ναι, ναι.
Λοιπόν, και καταστολή του αναπνευστικού κέντρου. Είναι αυτό που είναι κλειστά. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε κάποια φάρμακα. Είναι η εφεδρίνη της Τουρκίας, την οποία είχα την τύχη να την πάρω πριν 6 χρόνια. Η κλεμουτερόλη της Βουλγαρίας, η οποία κυκλοφορεί και στην Ελλάδα με το σαν σιρόπι σπυροπέτ, αλλά αυτή είναι πιο πρακτική. Τα νομίζω χρησιμοποιείται και σε μια εκμετάλλευση. Η κλεμουτερόλη, δεν ξέρω. Αυτή είναι τα 4 εθιοξένα που υπάρχουν. Έκανες test drive, τα φάρμακα που λες τα έχω πάλι. Όλα αυτά, ναι, για να ξέρω τη θεωρία. Στην πράξη, μάλλον. Και ποιο είναι το άλλο, ότι έμπαινα στην τουαλέτα του νοσοκομείου που έκανε ειδικότητα και έπαιρνα αίμα στον εαυτό μου, χωρίς να δίνω λογαριασμό και αν ήταν το αίμα, για να μετράω τις μεταβολές. Και αυτά τα έβαλα μετά στο βιβλίο. Να ξέρω, παίρνω αυτό το φάρμακο, βλέπω αυτό το φαινόμενο. Δηλαδή θα γίνει ένα πειραματόζω στον εαυτό μου, αλλά τα χρησιμοποίησα αυτά μετά. Και έβλεπα πράγματι ότι με τη βιβλιογραφία ταιριάζανε. Καταλάβατε. Αυτό δεν ποικίλει από άτομο σε άτομο. Κοιτάξτε, υπάρχει μια βάση. Έτσι. Κάποιοι άνθρωποι είναι πιο επιρρεπείς, αλλά οι μεταβολές παρατηρούνται σε γενικές γραμμές. Τώρα εξαρτάται από το lifestyle που κάνει ο άλλος. Με κάποιες διακοιμάνσεις, φαντάζομαι. Ναι, ναι. Λοιπόν, αυτές είναι οι αμφεταμίνες που υπήρχαν στην Ελλάδα το 2008. Είπαμε εδώ πέρα για την κοδεΐνη και πριν για τη μορφίνη που είναι αναλγητικά. Εντάξει, οδηγούν και σε δυσχυλιότητα επίσης. Και η πνηλία, ναυτία δημιουργούν μετό, δυσχυλιότητα. Από όλες οι συγκέντρωση δεν είναι καλή ιδέα να χρησιμοποιήσεις μετά την προπόνηση και να προσπαθήσεις να οδηγήσεις για το σπίτι σου. Δεν έχει συντονισμό των κινήσεων. Και όπως σας είπα, η καταστολή της αναπνοής. Λοιπόν, τελειώσαμε τώρα από την κατηγορία των διαγευτικών, τα οποία μας δίνουν αυτό το τσίτωμα για να μην πεινάμε και για να καίμε θερμίδες. Και περνάμε στις αναβολικές ουσίες, οι οποίες δεν είναι στεροειδείς όμως. Είναι πεπτιδικές ορμόνες, δηλαδή ουσιαστικά είναι συνοφυλεύματα αμινοξέων, οι αυξητικοί παράγοντες και οι συγγενείς ουσίες. Και εδώ έχουμε την αυξητική ορμόνη, η σωματροπίνη, την ινσουλίνη, τη σωματομεδίνη C, δηλαδή το ινσουλινοειδή αυξητικό παράγοντα, της γοναδοτροπίνης, χωριακή γοναδοτροπίνη που παίρνουν τα παιδάκια στην κρυψορχία ή παίρνουν παράγει ο πλακούντας στη γυναίκα τις πρώτες εβδομάδες της εγκυμοσύνης και αυξάνει την ενδογενή παραγωγή τέστο. Η ΕΠΟ, η ερυθροποιητίνη, η οποία δίνεται σε ανεμίες π.χ. στην νεφρική ανεπάρκεια. Τα κόρτικοστοειδή που είναι οι κορτιζόνοι και βοηθούν την ανάρρωση, τα οποία δίνονται σε νόσο του Άντισον, όπως έπαιρνε ο JFK, που δεν παρήγαγαν τα επινεφρίδια του κορτιζόλη μάλλον. Και τα πεπτίδια που είναι πιο εξελιγμένα είναι η φολιστατίνη, που είναι ένας αναστολέας της μυοστατίνης, και το GHRP6, που είναι ένα άλλο πεπτίδιο. Αυξητική ορμόνη συνταγογραφείται σε νανισμό και στην Αμερική τώρα τελευταία σε καχεξία στο HIV positive, αλλά μόνο όταν περάσει στο στάδιο της καχεξίας. Ινσουλίνη φυσικά σε ινσουλινοεξαρτώμενο διαβήτη τύπου 1 που γεννιέσαι. Το IGF-1 δίνεται σπανιότερα σε ελλειπή ανάπτυξη του εφήβου. Όπως σας είπα εδώ πέρα, αυτό το παίρνουν τα παιδάκια που δεν έχει κατεβεί όρχης από την κοιλιά μέσω του γονικού καναλιού στο όσιο μέσα. Την από την παίρνουν πολλοί ποδηλάτες για να αυξήσουν την αερόβια ικανότητά τους, διότι αυξάνει και την αιμοσφαιρίνη και την μυοσφαιρίνη. Και κορτικοστοειδοί παίρνουν επίσης κάποιοι ποδηλάτες στο τέλος για να έχουν καλύτερη ανάρρωση. Η φολιστατίνη τώρα είναι ένας αναστολές μυοστατίνης. Άνθρωποι με μεγάλη καχεξία έχουν μεγαλύτερη συγκέντρωση της μυοστατίνης, η οποία είναι ένα πεπτίδιο όπου σταματάει τη μυϊκή ανάπτυξη. Επομένως, αν αναστείλεις αυτό το πεπτίδιο, θα έχεις μια εξάρτητη μυϊκή ανάπτυξη. Το οποίο επιθετικά μπορεί να σου δώσει μεγαλύτερη μυϊκή μάζα. Λοιπόν, η αυξητική ορμόνη τώρα είναι ένα συνοθήλευμα 191 αμινοξέων που παράγεται από την αδενοεπόφυση, δηλαδή τον πρόστιο λογό, μαζί με άλλες ορμόνες όπως είναι η θηροτρόπος, κορτικοτρόπος, η κολακτίνη, η φυλακιοτρόπος και ο χρονοτρόπος. Η εύξηση της αυξητικής ορμόνης είναι σε νηστεία, π.χ. όταν κοιμόμαστε το βράδυ, και όπου εκεί οι συνθήκες είναι χαμηλή ινσουλίνη και υψηλή γλυκαγόνη, όταν δηλαδή πεινάμε. Επίσης διεγείρεται με την αργυρίνη, ορνηθίνη, λυσίνη που είναι αμινοξέα, η κλωρονιδίνη που είναι ένα αντιπερτασικό φάρμακο, η L-dopa που το